Συντάκτης του ΣΥΓΜΑ, ο Κυριάκος 56. Κυρίες και κύριοι, καλό σας μεσημέρι. Ο εξυγχρονισμός και η ανάπτυξη των υποδομών στις δημόσιες μεταφορές είναι ένας σημαντικός παράγοντας για τη βελτίωση της ποιότητας ζωής των πολιτών. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δίνει κονδύλια και για το συγκεκριμένο τομέα. Το θέμα είναι αν στην Κύπρο αξιοποιούμε αυτή τη δυνατότητα και σε ποιο βαθμό. Φιλοξενούμε τον λειτουργό του Τμήματος Δημόσιων Μεταφορών του Υπουργείου Μεταφορών, τον κύριο Χάρη Χριστοδούλου, για να δούμε ακριβώς τι συμβαίνει. Κύριε Χριστοδούλου, καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ, κύριε Πενινάκη. Είναι διαρκής η προσπάθεια για βελτίωση των υποδομών των δημόσιων μεταφορών. Πού βρισκόμαστε σήμερα? Είναι γεγονός ότι το Υπουργείο μας και το Τμήμα Δημοσίων Έργων δίνει μεγάλη βαρύτητα στην ανάπτυξη γενικότερα των υποδομών. Είτε αφορά οδικές μεταφορές είτε δημόσιες μεταφορές. Αντιλαμβάνεστε όμως η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω των χρηματοδοτούμενων της έργων δίνει μεγάλη βαρύτητα πλέον στην απεξάρτηση μας από τις ρυπογόνες επιλογές και άρα δίνει έμφαση στις επιλογές που θεωρούνται πλέον βιώσιμες και ιδιαίτερα στις δημόσιες μεταφορές που στην πραγματικότητα στην Κύπρο μιλούμε για τα λεωφορεία. Άρα ως Τμήμα Δημοσίων Έργων πρέπει να δώσουμε βαρύτητα σε κάθε έργο μας να υπάρξει εκείνη η υποστήριξη προς αυτά τα μέσα, αν θέλετε, και εις βάρος των ιδιωτικών χρήσης οχημάτων. Και χαρακτηριστικά παραδείγματα των συγχρηματοδοτούμενων μας έργων είναι η τηλεματική, η οποία είναι μέσα από υιοθέτηση των ευφυών συστημάτων μεταφορών που δίνουν σε πραγματικό χρόνο πού βρίσκεται το λεωφορείο και καλώ τους πολίτες να χρησιμοποιούνται σε εφαρμογές των κινητών τους το Pass for Transport, το οποίο μας δίνει ανά πάσα στιγμή πού βρίσκεται το λεωφορείο που θα ήθελαμε να μας εξυπηρετήσει και σε πόσα λεπτά θα φτάσει στη στάση που μας ενδιαφέρει. Ή βλέπουμε τις πινακίδες σε διάφορα στρατηγικά σημεία των πόλεων που μας ενημερώνει. Το επόμενο λεωφορείο π.χ. το 157 θα φτάσει σε 1000 λεπτά στη συγκεκριμένη στάση. Θα μας ενημερώνει στη στάση ακριβώς που βρίσκεται ή θα έχουμε και κάποια εφαρμογή στο κινητό? Μας λέει σε πόσα λεπτά έρχεται, δηλαδή είτε στο κινητό μας είτε αν υπάρχει πινακίδα στις στάσεις. Δεν είναι όμως μόνο αυτά τα έργα μας. Αυτόν έχει υπάρχει ήδη εδώ και μερικά χρόνια. Και προχωρεί ώστε να εφαρμοστεί και σε περισσότερες στάσεις. Ναι, ακριβώς. Αυτό είναι το ένα μας το έργο. Άλλα έργα που βοηθούν τις δημόσιες μεταφορές είναι η Λεωφόρος Αγλαντζιά, που ήταν ένας δρόμος σε τρίτο κοσμικά επίπεδα, αναβαθμίστηκε συνολικά για όλους τους χρήστες, είτε είναι για τα οχήματα, είτε για τις δημόσιες μεταφορές, είτε για τους πεζούς, είτε για τους ποδηλάτες, αλλά ιδιαίτερα έχουν τοποθετηθεί λεωφορείδες. Άρα ο στόχος είναι να δώσουμε προτεραιότητα στο λεωφορείο. Αντίστοιχα είναι τα έργα της Λεωφόρου Καλλιπόλεως Αρχιεπισκόπου Μακαρίου, υποκατασκευή. Ολοκληρώθηκε η μονοδρόμηση της Λεωφόρου Καλλιπόλεως και θα μονοδρομηθεί αντίστοιχα το διπλανό κομμάτι της Λεωφόρου Μακαρίου, ώστε να μονοδρομηθούν ως ζευγάρι πλέον και να μπουν λεωφορείδες. Η Λεωφόρος Καλλιπόλεως ολοκληρώθηκε, όπως ξέρουμε, και είναι υποκατασκευή αυτή τη στιγμή η οδός Εθνικής Φρουράς, η Μακαρίου, που θα γίνει σε μερικά Σαββατοκυριακά, άρα δεν έχει. Επί της ουσίας ο εργολάβος είναι εκεί, αλλά δεν έχει ξεκινήσει το έργα στη Λεωφόρο Μακαρίου, και κομμάτι της Διγενή Ακρίδα. Και παράλληλα υπάρχουν άλλα έργα. Ήταν η Λεωφόρος Σταφίτων Βασιλέων με υποδομές για όλους τους χρήστες πάλι, με ποδηλατοδρόμους. Ο κάθετος δρόμος που ενώνει το λιμάνι Λεμεσού με τον αυτοκινητόδρομο, που δίνει πρόσβαση στην ευρύτερη περιοχή μέσα που εξυπηρετεί συνόλων των χρήστων. Και οι δημόσιες μεταφορές είναι μόνο ένα κομμάτι των διαφόρων έργων
που ασχολείται το τμήμα δημοσίων μεταφορών, είναι και η προστασία της παραλίας, είναι και έργα αρχαιολογικού και πολιτιστικού ενδιαφέροντος. Μιλήστε μας δύο λόγια και για αυτά. Ναι, ουσιαστικά έχουμε μια πλειάδα έργων στα συγχρηματοδοτούμενα μας αυτή τη στιγμή. Μιλάμε για 160 εκατομμύρια περίπου για την προγραμματική περίοδο 14-20, που επί της ουσίας δικαιούμαστε να υλοποιούμε έργα μέχρι και το 23. Πέραν από τις μεταφορές ως ομπρέλα, είτε είναι βιώσιμες μεταφορές, είτε είναι ενίσχυση προσβασιμότητας των μεταφορών, έχουμε τα έργα των κυματοθραυστών, δηλαδή αντιμετώπιση των κλιματικών επιπτώσεων στις παραλίες μας από τη διάβρωση και παράλληλα ενίσχυση και των παραλιών μας μέσα από βιώσιμη ανάπτυξή τους, άρα ενίσχυση του τουριστικού μας προϊόντος. Έχουμε τα έργα πολιτιστικής ενίσχυσης των υποδομών μας, είτε ήταν το Δημοτικό Θέατρο Λευκωσίας, ήταν το Μουσείο Πάφου. Έχουμε έργα για την ενεργειακή αναβάθμιση δημοσίων κτηρίων, δηλαδή ενεργοβόρα κτίρια που μέσα από παρεμβάσεις στο σκελετό του κτηρίου αλλά και στις προσώψεις, στα συστήματα ψήξης θέρμανσης, να μειώσουμε το ενεργειακό αποτύπωμα αυτών των κτηρίων με στόχο να χρειάζεται να είναι λιγότερο ενεργοβόρα. Υπάρχουν και πολλά επιμέρους άλλα έργα είτε στις μεταφορές είτε σε αυτούς τους τομείς. Αλλά και στον τομέα της αναβάθμισης, ενεργειακής αναβάθμισης των κυβερνητικών κτίριων. Είναι και αυτό ένα κομμάτι. Σωστό. Για να καταλάβετε, έχουμε 3 κτίρια. Τα κυβερνητικά κτίρια στην Πάφο, ένα μεγάλο συγκρότημα κτιρίων εκεί, τα οποία είναι προς το τέλος του το έργο. Αυτή τη στιγμή υλοποιείται η ενεργειακή αναβάθμιση του κτιρίου του Τμήματος Δημοσίων Έργων και ακολουθεί το κτίριο των Επιτρόπων στην Κυριακού Μάτση. Εννοείται ότι υπάρχει ένα μεγάλο πρόγραμμα πίσω από την ενεργειακή αναβάθμιση. Αυτά πότε ολοκληρώνονται? Ο στόχος είναι αυτά τα 3 έργα να είναι ολοκληρωμένα μέχρι το 23, αλλά ήδη έχουμε δρομολόγηση και για την επόμενη προγραμματική περίοδο, που είναι επίσης αρκετά έργα. Π.χ. το κτίριο του Γενικού Ελεκτή, το κτίριο του Υπουργείου Οικονομικών, το κτίριο του Υπουργείου Εξωτερικών. Κύριε Χριστοδούλου, σας ευχαριστώ για την εδώ σας παρουσία και για τα ενδιαφέροντα πράγματα που μας έχετε πει. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Να κλείσουμε με τον διαγωνισμό μας. Να είστε καλά. Μέρος στο διαγωνισμό «Κτίζοντας μια καλύτερη Ευρώπη» και διεκδίκησε ένα ταξίδι σε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή φωτογραφικό εξοπλισμό της επιλογής σου. Ανάρτησε στο Instagram μια φωτογραφία από ένα πρόγραμμα που έχει συγχρηματοδοτηθεί από την πολιτική συνοχής. Κάνε tag τη σελίδα μας Building a Better Europe και χρησιμοποίησε το hashtag Building a Better Europe. Ένα παράδειγμα είναι Lithuanian Ethno-Cosmology Museum στο Vilnius. Περιμένουμε τη δική σου φωτογραφία.